Καταρχάς, θα ήθελα να σε ρωτήσω πώς ξεκίνησε η ιδέα της έκθεσης. Πέρυσι τον Ιανουάριο συναντηθήκαμε με τη Φωτεινή Λαμπρίδη. Είχαμε ταυτόχρονα την ίδια ιδέα να οργανώσουμε μία δράση μέσα από το site του Κόκκινου, όπου καλλιτέχνες κάθε μήνα θα κάνουν ένα έργο το οποίο θα σχετίζεται με τα κοινωνικοπολιτικά φαινόμενα της εποχής. Και στο τέλος, αφού συμπληρώσουμε το χρόνο, είχαμε προγραμματίσει να κάνουμε μία έκθεση με τα έργα των καλλιτεχνών. Έτσι ξεκινήσαμε το Μάρτιο του 2014, όπου ανέβηκε το πρώτο έργο. Και μέχρι φέτος την Άνοιξη, μόλις συμπληρώθηκε ο χρόνος και έκλεισε ο κύκλος που είχαμε πει, οργανώσαμε την έκθεση, η οποία ανέβηκε τώρα, τον Ιούνιο, στη Base Gallery στον Μπούς. Αλήθεια, πόσο η κρίση, η οικονομική κρίση, έχει επηρεάσει τους εικαστικούς? Πιστεύω έχει επηρεάσει όλο τον κόσμο, όχι μόνο τους εικαστικούς. Αισθάνομαι ότι γίνονται πιο δημιουργικοί, ενώ ο κόσμος όσο περνάει ο καιρός πηγαίνει όλο και λιγότερο στις γκαλερί και στις αίθουσες τέχνης. Οι καλλιτέχνες δουλεύουν όλο και περισσότερο και νομίζω ότι έχουν αρχίσει να αλλάζουν και λίγο τη θεματολογία τους. Δηλαδή τα θέματα τους αρχίζουν να γίνονται πιο, να αφορούν πιο πολύ την πολιτική και την κοινωνική κατάσταση της εποχής. Δηλαδή η κρίση με κάποιο τρόπο έχει πολιτικοποιήσει περισσότερο τους καλλιτέχνες? Νομίζω, ναι. Έτσι αισθάνομαι. Νομίζω ότι αυτό οφείλεται στο ότι η αλλαγή της θεματογραφίας σιγά-σιγά στον εικαστικό χώρο οφείλεται και σε φαινόμενα που παλιότερα δεν ήταν τόσο έντονα. Πάντα υπήρχε πρόβλημα με τους μετανάστες, πάντα υπήρχαν άστεγοι. Τώρα όλα αυτά όμως είναι πολύ πιο κοντά μας και σε πολύ μεγαλύτερη κλίμακα από ό,τι ήταν παλιότερα. Και θεωρώ ότι αυτός είναι και ένας λόγος που αρχίζει σιγά σιγά να στρέφεται πιο πολύ στο κοινωνικό-πολιτικό κομμάτι ο καλλιτέχνης σήμερα. Που ασχολείται εμείς με κοινωνικά θέματα. Ναι. Ας πούμε, στη δεκαετία του 80, όλα αυτά που ήταν, ζήσαμε όλη αυτή τη φούσκα, δεν νομίζω, τουλάχιστον στην Ελλάδα και από αυτά που παρακολουθούσα εγώ. Τώρα δεν μπορώ να μιλάω για όλους και για όλο τον κόσμο. Εννοείς ότι στην εποχή των παχιών αγελάδων στην Ελλάδα, τα κοινωνικά θέματα δεν ήταν στο φόρτο τους, ας πούμε, δεν είχε ασχοληθεί κανείς με τους άστεγους, δεν είχαμε. Είχαμε 2-3 που ήταν οι γραφικοί, ας πούμε, στην Αθήνα.